Σήμερα ο κόσμος των όπλων αλλάζει με τη νέα σειρά τουφεκιών SPC-TRM της Stag Arms. Αυτή η σειρά δεν είναι απλώς μια προσθήκη στην γκάμα των AR-15, αλλά μια επανάσταση στο σχεδιασμό και την τεχνολογία των όπλων. Η Stag Arms έχει επενδύσει χρόνια έρευνας και ανάπτυξης για να φέρει αυτό το προϊόν στην αγορά. Και το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Δεν είναι απλώς ένα ακόμα AR-15, είναι μια δήλωση τεχνολογικής υπεροχής και σχεδιαστικής τόλμης. Κάθε γραμμή και καμπύλη του SPC-TRM έχει σχεδιαστεί με ακρίβεια για να προσφέρει την καλύτερη δυνατή εμπειρία στον χρήστη. Η τεχνολογία που ενσωματώνει είναι αιχμής, καθιστώντας το ένα από τα πιο προηγμένα τουφέκια στην αγορά. Η Stag Arms συνδυάζει την αποδεδειγμένη μηχανική της με μια αισθητική που ξεχωρίζει. Το SPC-TRM είναι διαθέσιμο σε μια ποικιλία χρωμάτων που δεν είναι μόνο για εμφάνιση, αλλά και για λειτουργικότητα, επιτρέποντας τους χρήστες να επιλέξουν το στυλ που ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες τους. Το SPC-TRM δεν ακολουθεί τις τάσεις, τις δημιουργεί. Είναι ένα τουφέκι που δεν φοβάται να ξεχωρίσει, και αυτό το κάνει με στυλ και ουσία. Η Stag Arms έχει καταφέρει να συνδυάσει την παράδοση με την καινοτομία, δημιουργώντας ένα προϊόν που είναι τόσο όμορφο όσο και λειτουργικό. Κάθε λεπτομέρεια από τα υλικά μέχρι το φινίρισμα φωνάζει premium. Η ποιότητα κατασκευής είναι εμφανής σε κάθε πτυχή του SPC-TRM, από τα ανθεκτικά υλικά μέχρι τις προσεγμένες λεπτομέρειες που το καθιστούν μοναδικό. Η εργονομία, η αξιοπιστία και οι επιδόσεις του είναι κορυφαίες. Το SPC-TRM έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει άνεση και ακρίβεια, είτε στο πεδίο, είτε στο σκοπευτήριο. Οι χρήστες του αναφέρουν ότι η εμπειρία χρήσης είναι εξαιρετική, με το τουφέκι να ανταποκρίνεται άμεσα στις εντολές τους. Το SPC-TRM προσφέρει έκρηξη χρωμάτων και στυλ, χωρίς να θυσιάζει την απόδοση. Η ποικιλία χρωμάτων επιτρέπει στους χρήστες να εκφράσουν την προσωπικότητά τους, ενώ η απόδοση παραμένει σταθερά υψηλή, ανεξάρτητα από την επιλογή χρώματος. Είναι ένα τουφέκι που ξεχωρίζει στο πεδίο, στο σκοπευτήριο ή στο κυνήγι. Η ευελιξία του το καθιστά ιδανικό για διάφορες χρήσεις, από την αθλητική σκοποβολή μέχρι την επαγγελματική χρήση σε τακτικές επιχειρήσεις. Θα αναλύσουμε τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, τις επιλογές χρωμάτων και τη σημασία τους. Κάθε επιλογή χρώματος έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει κάτι μοναδικό, είτε πρόκειται για καμουφλάζ, είτε για έντονα χρώματα που ξεχωρίζουν. Θα δούμε πώς η Stag Arms εξελίχθηκε και πώς το SPC-TRM συγκρίνεται με άλλα μοντέλα. Η ιστορία της εταιρείας είναι γεμάτη καινοτομίες και το SPC-TRM είναι το αποκορύφωμα αυτής της εξέλιξης. Στόχος μας: να σας δώσουμε μια πλήρη εικόνα για αυτό το συναρπαστικό νέο προϊόν. Θα εξετάσουμε κάθε πτυχή του SPC-TRM, από την κατασκευή μέχρι την απόδοση, για να κατανοήσετε γιατί είναι τόσο ξεχωριστό. Ετοιμαστείτε να γνωρίσετε το τουφέκι που αλλάζει τους κανόνες. Το SPC-TRM δεν είναι απλώς ένα νέο μοντέλο, αλλά μια νέα προσέγγιση στο σχεδιασμό και τη χρήση των τουφεκιών. Η επανάσταση στα τουφέκια έχει όνομα Stag Arms SPC-TRM. Με την καινοτομία και την ποιότητα στο επίκεντρο, το SPC-TRM είναι έτοιμο να κατακτήσει την αγορά. Μείνετε μαζί μας για να ανακαλύψετε τι το κάνει μοναδικό. Θα εξετάσουμε τις λεπτομέρειες που το καθιστούν τόσο ιδιαίτερο και γιατί οι χρήστες το αγαπούν. Το μέλλον των AR-15 ξεκινά τώρα. Με το SPC-TRM, η Stag Arms δεν απλώς ακολουθεί τις εξελίξεις, αλλά τις καθοδηγεί, προσφέροντας ένα προϊόν που είναι έτοιμο να αλλάξει το τοπίο των τουφεκιών για πάντα. Ας δούμε αναλυτικά τι κάνει το SPC-TRM να ξεχωρίζει τεχνικά και γιατί θεωρείται μια από τις πιο προηγμένες επιλογές στην κατηγορία του. Κάθε λεπτομέρεια έχει σχεδιαστεί με γνώμονα την απόδοση, την αντοχή και την άνεση του χρήστη. Το SPC-TRM διατίθεται σε δύο δημοφιλείς διαμετρήματα, 1.5x NATO και 300 Blackout, καλύπτοντας τόσο τις ανάγκες των αθλητών σκοποβολής όσο και των κυνηγών. Αυτή η ευελιξία επιτρέπει στον χρήστη να επιλέξει το κατάλληλο διαμέτρημα ανάλογα με το σκοπό και το περιβάλλον χρήσης. Ο κορμός του όπλου είναι κατασκευασμένος από σφυρίλατο αλουμίνιο FEVIA-V5 T-Tex, ένα υλικό γνωστό για την εξαιρετική του αντοχή και το χαμηλό βάρος. Αυτό σημαίνει ότι το SPC-TRM παραμένει ελαφρύ και εύκολο στη μεταφορά, χωρίς να θυσιάζει τη στιβαρότητα και την αξιοπιστία του. Η εργονομία του SPC-TRM είναι κορυφαία. Διαθέτει ρυθμιζόμενο κοντάκιο που προσαρμόζεται σε κάθε σωματότυπο, καθώς και άνετη αντιολισθητική λαβή που προσφέρει σταθερό κράτημα ακόμα και σε απαιτητικές συνθήκες.
Ο ελαφρύς χειροφυλακτήρας M-Lock επιτρέπει την εύκολη και γρήγορη προσθήκη αξεσουάρ, όπως φακί, διόπτρες ή λαβές, δίνοντας στο σκοπευτή τη δυνατότητα να προσαρμόσει το όπλο στις προσωπικές του ανάγκες. Η κάνη είναι κατασκευασμένη από ατσάλι σε 490 CMV και έχει υποστεί νητρίωση, προσφέροντας εξαιρετική ακρίβεια, μεγάλη διάρκεια ζωής και αντοχή στη φθορά, ακόμα και μετά από εκτεταμένη χρήση. Ο φλογοκρύπτης μειώνει σημαντικά τη λάμψη κατά τη βολή σε χαμηλό φωτισμό, προστατεύοντας την όραση του σκοπευτή και διατηρώντας το πλεονέκτημα της απόκρυψης. Το Mid-Length Gas System εξασφαλίζει ομαλή λειτουργία του μηχανισμού και μειωμένη ανάκρουση, επιτρέποντας ταχύτερες και πιο ακριβείς επαναλαμβανόμενες βολές. Κάθε εξάρτημα του SPC-TRM έχει επιλεχθεί προσεκτικά για μέγιστη απόδοση, αξιοπιστία και αντοχή στο χρόνο, ώστε να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις ακόμα και των πιο απαιτητικών χρηστών. Το SPC-TRM είναι σχεδιασμένο να γίνεται πραγματικά προέκταση του χεριού του σκοπευτή, προσφέροντας αίσθηση ελέγχου, ακρίβεια και αυτοπεποίθηση σε κάθε βολή, είτε στο πεδίο βολής, είτε στο κυνήγι. Εδώ, το SPC-TM ξεχωρίζει πραγματικά. Δεν είναι απλώς ένα ακόμα τουφέκι, είναι μια δήλωση στυλ χαρακτήρα. Από την πρώτη ματιά καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για κάτι διαφορετικό, κάτι που ξεφεύγει από τα συνηθισμένα. Η Stag Arms σπάει τη μονοτονία του μαύρου, προσφέροντας τολμηρές επιλογές σε κόκκινο, μπλε, πράσινο και γκρι. Κάθε χρώμα έχει τη δική του προσωπικότητα και μπορεί να ταιριάξει με το στυλ ή τη διάθεση του κάθε σκοπευτή. Δεν χρειάζεται πλέον να συμβιβάζεσαι με το κλασικό μαύρο. Τώρα μπορείς να επιλέξεις το χρώμα που σε εκφράζει. Η επίστρωση Cerakote δεν είναι μόνο για εμφάνιση. Προσφέρει αντοχή σε φθορά και διάβρωση. Αυτό σημαίνει ότι το τουφέκι σου θα διατηρήσει το χρώμα και την ποιότητά του ακόμα και μετά από σκληρή χρήση, σε κάθε καιρική συνθήκη. Η τεχνολογία Cerakote εξασφαλίζει ότι το όπλο σου θα παραμείνει εντυπωσιακό και αξιόπιστο για χρόνια. Το χρώμα εφαρμόζεται σε κορμό και χειροφυλακτήρα, με τα υπόλοιπα εξαρτήματα σε μαύρο για δυναμική αντίθεση. Αυτή η σχεδιαστική επιλογή δίνει στο τουφέκι μια μοντέρνα και κομψή εμφάνιση, ενώ παράλληλα τονίζει τα βασικά του χαρακτηριστικά. Η εξατομίκευση είναι το μεγάλο πλεονέκτημα. Το όπλο γίνεται προέκταση της προσωπικότητας του κατόχου. Μπορείς να προσθέσεις αξεσουάρ, να διαλέξεις το χρώμα που σου ταιριάζει και να δημιουργήσεις ένα τουφέκι που είναι πραγματικά μοναδικό. Έτσι, κάθε SPC-TRM γίνεται μια προσωπική ιστορία, ένα κομμάτι του εαυτού σου. Σε αγώνες ένα χρωματιστό τουφέκι ξεχωρίζει αμέσως. Δεν περνά απαρατήρητο και συχνά γίνεται θέμα συζήτησης. Είναι το όπλο που τραβάει τα βλέμματα και δείχνει ότι ο σκοπευτής τολμά να διαφέρει και να εκφράζεται ελεύθερα. Για συλλόγους, η επιλογή χρώματος ενισχύει την ομαδική ταυτότητα. Μια ομάδα μπορεί να διαλέξει τα δικά της χρώματα και να ξεχωρίζει σε κάθε διοργάνωση, ενισχύοντας το ομαδικό πνεύμα και την υπερηφάνεια. Η Stag Arms δεν πουλάει απλώς τουφέκια. Πουλάει εμπειρία και προσωπική έκφραση. Η στιγμή που ανοίγεις το κουτί και βλέπεις το δικό σου, ξεχωριστό τουφέκι, είναι μοναδική. Είναι μια εμπειρία που μένει αξέχαστη και σε γεμίζει ενθουσιασμό. Το SPC-TRM είναι το όπλο που τραβάει τα βλέμματα και κάνει δήλωση. Είναι το επίκεντρο της προσοχής σε κάθε εκδήλωση, δείχνοντας ότι η καινοτομία και το προσωπικό στυλ έχουν θέση στο χώρο των όπλων. Η αγορά αλλάζει και το SPC-TRM δείχνει τον δρόμο. Με τόλμη, χρώμα και τεχνολογία ανοίγει νέους ορίζοντες και εμπνέει τους σκοπευτές να εκφραστούν με τον δικό τους τρόπο. Για να καταλάβουμε το SPC-TRM, ας δούμε την εξέλιξη της Stag Arms. Ξεκίνησε με το Stag 15, ένα αξιόπιστο προσιτό AR-15 που έγινε σημείο αναφοράς. Καινοτόμησε με αριστερόχειρες εκδόσεις, καλύπτοντας ανάγκες που άλλοι αγνοούσαν. Εξέλιξε την γκάμα της με μοντέλα για κυνηγούς και σκοπευτές μεγάλων αποστάσεων. Κάθε νέα σειρά ενσωμάτωνε τεχνολογίες και βελτιώσεις. Το SPC-TRM είναι η κορύφωση αυτής της πορείας. Αξιοπιστία, εργονομία, ποιότητα και τώρα μοναδική αισθητική. Δεν είναι απλώς βελτίωση, είναι άλμα προς τα εμπρός. Η Stag Arms τολμά να επαναπροσδιορίσει το AR-15. Το SPC-TRM είναι το μέλλον της εταιρείας και της αγοράς. Σε σύγκριση με ανταγωνιστές, το SPC-TRM διαφέρει αμέσως. Οι περισσότεροι προσφέρουν αξιόπιστα αλλά σχεδιαστικά συντηρητικά τουφέκια. Η Stag Arms δίνει επιλογή χρώματος απευθείας από το εργοστάσιο, με εγγυημένη ποιότητα.
Περιφερειακά όπως M-Lock χειροφυλακτήρας και ρυθμιζόμενο κοντάκιο είναι στάνταρ, όχι αναβάθμιση. Το Midland Gas System προσφέρει ομαλότερη εμπειρία σκοποβολής. Το SPCRM είναι έτοιμο για χρήση, με κορυφαία χαρακτηριστικά και μοναδική εμφάνιση. Δεν είναι απλώς ένα ακόμα AR-15. Είναι AR-15 με προσωπικότητα. Η Stag Arms προσφέρει έναν έτοιμο, εντυπωσιακό πίνακα ζωγραφικής. Το SPTRM απευθύνεται σε πολλούς. Αθλητές πρακτικής σκοποβολής εκτιμούν την ταχύτητα, την ακρίβεια και το ξεχωριστό στυλ. Κυνηγοί επωφελούνται από την ελαφριά κατασκευή και την αξιοπιστία, ειδικά στο 300 Blackout. Συλλέκτες και λάτρεις των όπλων βρίσκουν ένα κομμάτι που ξεχωρίζει στη συλλογή τους. Η εξατομίκευση με χρώμα προσθέτει μοναδικότητα και ο μέσος πολίτης απολαμβάνει ένα αξιόπιστο, εύχριστο και μοντέρνο τουφέκι. Το SPTRM καλύπτει τις ανάγκες όλων, από τον αθλητή μέχρι το συλλέκτη. Είναι το όπλο για όσους θέλουν απόδοση και στυλ. Η Stag Arms ιδρύθηκε το 2003 με στόχο την ποιότητα και την καινοτομία στα AR-15. Ξεχώρισε κατασκευάζοντας τα βασικά μέρη των όπλων της, διασφαλίζοντας τον έλεγχο ποιότητας. Έφερε την επανάσταση με τα πρώτα αριστερόχειρα AR-15, καλύπτοντας ανάγκες που άλλοι αγνοούσαν. Επέκτηνε την γκάμα της με νέα διαμετρήματα και πλατφόρμες. Παρά τις δυσκολίες, συνέχισε να καινοτομεί και να εξελίσσεται. Η σειρά SPCTRM είναι το κορύφωμα αυτής της πορείας. Η Stag Arms οδηγεί τις εξελίξεις, τολμώντας να είναι διαφορετική. Η κυκλοφορία του SPTRM σηματοδοτεί αλλαγή στη βιομηχανία των όπλων. Η Stag Arms αποδεικνύει ότι ένα τουφέκι μπορεί να είναι αξιόπιστο εργαλείο και μέσο προσωπικής έκφρασης. Η εξατομίκευση είναι πλέον απέτηση του σύγχρονου καταναλωτή. Η κίνηση αυτή θα οθήσει και άλλους κατασκευαστές να ακολουθήσουν. Περισσότερες επιλογές, καλύτερα προϊόντα για όλους. Το SPTRM είναι μια δήλωση αισιοδοξίας και δημιουργικότητας. Η Stag Arms ανοίγει μια νέα κύλα πιο πολύχρωμη εποχή. Το SPTRM είναι μια πραγματική επανάσταση στα τουφέκια AR-15. Συνδυάζει μηχανική αξιοπιστία, ποιότητα και πρωτοποριακή αισθητική. Προσφέρει κορυφαία τεχνικά χαρακτηριστικά και μοναδική παλέτα χρωμάτων. Η εξατομίκευση με Cerakote το κάνει να ξεχωρίζει. Απευθύνεται σε αθλητές, κυνηγούς, συλλέκτες και απλούς πολίτες. Η Stag Arms συνεχίζει να καινοτομεί και να οδηγεί την αγορά. Το μέλλον των τουφεκιών είναι πολύχρωμο και το SPTRM δείχνει το δρόμο. Η επανάσταση στα τουφέκια έχει ήδη ξεκινήσει.